Εγώ τα έχω θέλω να τα πάρω κάποια στιγμή. Απλώς ακόμα είναι ακριβά, θα έλεγα. 6 εκατοστάρικα. Αυτός είπε 6 εκατοστάρικα. Δεν του κάνατε καλύτερη τιμή, δεν ξέρω. Θα βελτιωθεί και η τεχνολογία. Πάμε. Λοιπόν, Άνω τη Θωρέα ξεκινάμε. Τι ώρα είναι? 9.30. Ωραία, τα καταφέραμε. 9.30. Είπαμε για καφενείο είμαστε εμείς, αλλά εντάξει. Βάλε και την κορυφή, είναι λάμπρο. Ωραία, φίλε. Με θα φάει μίγα σίδερο Και το κνου πατσάρι. Με καρφωτή. Πάμε καφενείο τώρα. Καφενείο μέχρι να βγουν στη σούβλα Για σώρο λίγο. Ο Καταράκτης. Χωρίς τίποτα να γιορίσει. Ο Καταράκτης που είναι, ρε παιδιά? Να το. Όχι, δεν πάμε εκεί. Α, εκεί πέρα, ναι. Είναι από τα Τέμπου, από το Τέμπου. Ωραίο. Δεν ξέρω να γράφει κανείς για το που κάναμε, 100 μέτρα, ξέρεις. Ναι. Να, εκεί στο μπαλκόνι απέναντι που λέγαμε. Ωραίο, Θα τον έχει το Καταράκτη, θα τον έχει. Πιάτο. Κοίτα, εδώ που το σκεφτόμουν τον είχε και στο Google, να σου πω την αλήθεια. Άρα μπορούσαμε να μην έχουμε καν. Τι θα ξεκινάσει. Θα αργήσει λίγο το βλέπω. Φοβερή καταβρά. Έχουμε αφήσει το αντίθετο το μονοπάτι, έτσι. Αφού φαινόταν η σπηλιά ήταν πάνω εκεί. Πριν. Πώς είναι αυτή? Όχι, δεν είναι εδώ. Θα περνάει. Γεια σου, λαμπρό. Λάμπρο. Μπράβο, Λάμπρο. Χαίρετε. Συνήθως έτσι τραβάω στην αρχή, μετά όταν αρχίζω και κουράζομαι δεν τραβάω τόσο πολύ. Εντάξει, είναι πολύ εντυπωσιακό το φαράγγι, πάρα πολύ ωραίο. Πολύ σκουλιά. Και πάνω και κάτω, εκεί μέσα. Είναι ωραία εκεί, στο βάθο. Τώρα εκεί στις κορυφές να είναι τώρα εδώ. Για να μην βάλει μετά εκεί. Έχει το βούκι μέσα στην κοιλία, θα νωρίζει.
Μπήκαμε πάνω σε ένα πλάτωμα. Ο κάμπος κάτω. Ένα πλάτωμα εδώ. Ωραίο, Αυτό που είναι το νερό του καταράχτη, να ξέρετε. Αυτό που είναι το νερό του καταράχτη. Εδώ κάτι έχει δρόμο, ωραία, εδώ έρχεται η άμαξη. Τσακώνονται με το... Ναι. Η ΔΕΗ, κάτι. Θέλω να παχθούν να παράγουν νερό. Τα πάντα ρε συνέας. Όχι, καλά γράφει. Για βίντεο. Για βίντεο. Ξέρεις τι έχει το καλό, ότι είναι πολύ σταθερή. Δηλαδή τώρα εγώ τη φοράω, δεν κουνιέται καθόλου. Το καλό της ακριβής, καταλαβαίνεις. Ναι. Ναι, άμα δεις βίντεο, θα δεις μετά. Θα φτιάξω κάτι και θα το στείλω. Νομίζω ότι σε ακίνητο. Είναι flat, ναι. Είναι τρομερό. Εγώ δεν το ήξερα. Είναι πολύ smooth η κίνηση. Είναι σωστή επιλογή σου για γρατζουνίσει κάτω στο πόδι. Ναι. Να σου πω δηλαδή, πολύ δεν στο πόδι, δηλαδή, εντάξει, είναι πιο δροσερό. Εντάξει μωρέ τώρα. Μέσα και λίγο για πλάκα πιο εύκολα. Ναι. Κοίτα, ένα κόλπο που κάνω με αυτό, που το ποιος το κάπου το είδα, αν τα ανοίξεις τα μπατζάκια και τα ρίξεις, τα ρίχνεις κάτω τώρα που ξέρεις. Όχι, εμένα δεν είναι έτσι. Ναι, Να τα ρίξεις κάτω. ναι, και κρέμονται κάτω, στο παπούτσι. Έχει νόημα. Για να δροσιστείς. Και μετά να ξανα... Είναι και μαλακή. Θέλει και ένα λεπτό μετά. Άμα είναι τα βγάζω και τελείως αυτό. Ναι. Για να βγάζεις παπούτσια στην Ναι, αυτό. Μπαίνεις που τα πονεργάζεις. Βγαίνει και έτσι το παπούτσια, απλά λερώνει. Βγαίνει και έτσι, ναι, απλά λερώνει και βγαίνει όλο. Εμένα δεν βγαίνει, είναι ψιλοστενό. Εμένα έχει πλαϊνή. Ναι, ούτε εμένα βγαίνει. Αυτό... Εμένα έχει πλαϊνή και είναι χωρίς να καταλάβει. Ναι, αυτό είναι το καλό με το πλαϊνό φερμουάρ, είναι πολύ ωραίο. Εμένα, ναι. Εγώ το έχω καραμπονιάσει, βέβαια, και το έχω γράψει. Το καραμπόν, ναι, κανένα θα πέσει να φτιάξει τα βέβαια. Παντελόνι να ασκήσεις, κανένα απόδημη ασκήσεις βασικά. Ναι. Δεν άπαιναμε. Και εδώ ο Βασίλης λίγο βάλε και δίπλα λίγο στον παντό, μην έβαλε μυαλό. Άπου σου λύστηκε, ναι. Το άλλο δεν θα έχει πεταλούδα καθόλου. Γιατί θα μπήκε όλο μέσα. Το κόστος του αεροδιαγωνισμού είναι μεγάλο, λέει, και το τέλος αναλέει μόνος του. Δεν είναι μόνος αυτό. Είναι εκεί το πάλι από το Βασίλη. Μάλλον διωμένος ο διευθυνός. Μόνο αυτό. Περιμένεις να σκόρνω, όχι. Θέλω να φωτίσει λίγο φωτογραφίες, έναν άλλο για να
Καλό. Τάκη, έχεις ακόμα τις χειμερινές πεταλούδες βλέπω, Ναι, όχι, οι άλλοι τις άλλες έχουμε στη μία. Α, Τι πήγα τελευταία. Και τις έχω αυτές πλάκα από το τέτοιο. Είχαμε πάει στο Ντουβάνα με χιόνι, δεν βγήκαν πάνω εδώ. αχα, Τις είχα από εκεί, δεν τις έχω βγάλει. ναι. Αλλά έχουν χάσει και τη μία από τις μικρές. Είναι μικρές βέβαια, αλλά λέω. Εγώ έλεγα συνέχεια θα βάλω και πάντα έπεφτα δύο και καστανόμουν μέσα στο δέντρο και με έβγαινε. Το χιόνι, μια που βάλω στο κερδί και με έβγαινε. Αυτό, ναι. Εντάξει, εγώ έχω μερικές συμμετοχές. Ναι, εσύ, αν δεν βγάλεις το βγάλεις, Αν θες μακρινά το κιόλας, προχώρα. το έχεις σημειωμένο χάρτη. Μπορείς να το μακρύνεις λίγο το κοντάρι κι άλλο και να παίρνει και εσένα. Εντάξει, ναι, όμως. Τι πλάτες, να βγάλουμε και λίγο μπροστά. Και από το έχεις. Το καραμπάνιο κάνεις εδώ. Μαζί. Πειράσουμε. Από πού περάσατε εδώ, Ναι.
Μιλάμε για ακραίες καταστάσεις. Καταϊδρωμένος ο Μπαμπής. Έτσι, ναι. Και άλλα είναι η φόρα. Όχι, πολύ τώρα. Έχει πολύ τώρα. 300 μέτρα. Δεν μας τα είπατε αυτά. 300 έχουμε κάνει τώρα. Θα διαμαρτυρηθώ στη διεύθυνση. Ναι. Μέχρι εκεί το σκηνή, ας πούμε, ή το χρειάζεται και παραπάνω. Εγώ δεν νομίζω το χρειάζεται. Να το τραβήξω. Ναι, τράβα το, έλα. Πες, άμα θες, δεν έχω πρόβλημα. Δεν το θέλω. Εκεί, ας πούμε, που φαίνεται φτάνεις. Δεν το θέλω. Δεν χρειάζεται. Εδώ θέλει ευρυγόνιο, για την αρχή. Δεν έχεις. Ναι, μα ευρυγόνιο. Τι κάνει ο άνθρωπος. Εσείς. Άνθρωπος αράχνη. Καλά, είναι δύσκολο ρε εσύ. Τι κάνει εμένα. Πού θα ανέβουμε τώρα. Γονατιστή αναρρίγη. Θα κατέβουν το μέχρι βάλε. Από εδώ θα κατέβουμε. Εγώ για κάποιο λόγο δεν θα πάω άλλο σχήμα. Σοβαρά. Θα μου τις πει. Ωραία. Φτάσεις Βασίλη. Κοίτα πόσο πιάνουν τα πηγαίνουν σχέδια. Όχι, όντως. Για αρχή. Τραβάει. Σίγουρος. Στη μάνα θα πέσει. Piece of cake. Αφού είναι κρύο το νερό μέσα. Όχι. Δεν το έχει το πρώτο. Α, δεν ήταν αυτό. Ναι, έχει τη σκάλα, από τη σκάλα ξεκινάει. Βέβαια, δεν θυμάσαι το... Σμόλικα. Καλά, τα σμόλικα ήταν... Έτσι να πηδέσω καλά, τζάμπα, να μην παίζει. Άντε, ο Θεός μαζί μας. Βοήθειά σου, Λάμπρο, βοήθειά σου. Ήρωας. Και να δούμε και εμείς τι θα κάνουμε τώρα. Δύσκολα.
Αου. Κοίτα τι ωραίο. Σκάλες, σκηνιά, ιστορίες. Ναι. Εδώ ειδικά σε αυτό εδώ, τι να τρέξει εδώ πέρα. Μήπως είναι κάτω. Ναι, αυτό. Πού πάμε. Τρέλα. Δεν υπάρχει μιλάρι το παιδιά, τελείως. Στον νόμο είναι όλα πυραλινένα. Με 70 σακίδιο. Εδώ δεν έχει χώρο το μπετό να φτιάξει. Ναι. Βρήκα ένα καινούργιο χαρακτηριστικό της μηχανής. Φοβερό. Το οποίο είναι πολύ χρήσιμο όταν πας να μοντάρεις μετά. Λοιπόν, μπορείς να κάνεις mark το βίντεο με σημάδια. Ωραία. Δηλαδή εγώ τώρα βλέπω ένα ωραίο πέρασμα, Ναι. πατάω το πλαϊνό κουμπί και σημαδεύει το σημείο πάνω στο βίντεο. Δηλαδή εγώ τώρα τραβάω 5 λεπτά βίντεο, ok. Μπορεί να έχω 3 σημάδια που έχει τα πιο ωραία περάσματα σε εισαγωγικά. Οπότε την ώρα που τραβάς, μαρκάρεις κιόλας. Ναι, ακριβώς.
Όλα για τον καταράκτη. Δύσκολα, έτσι, δύσκολα πράγματα. Λάμπρο, πρόσεχε, έτσι, πρόσεχε. Αυτά λέει και μετά τα βλέπει και η Ελένη. Πρόσεχε, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Μη σκοτωθείς Δεν ξέρω πώς θα γυρίσω πίσω μόνος. και πώς θα σε κουβαλήσουμε μετά τραυματία. Νεκρός, εντάξει, τον παίρνει το ελικόπτερο. Τραυματίες. Έχει ασφάλεια όμως. Δεν έχει ασφάλεια. Δεν θα τίποτα. μας ζητήσει το ελικόπτερο. Τίποτα, τίποτα. Εδώ, κοίταξε τι κάνει. Κοίταξε τι κάνει, παιδιά, κοιτάξτε. Για όνομα της Παναγίας. Άμα σε βολεύει Λάμπρο, δίπλωσέ το. Λάμπρο, κάνεις απίστευτα πράγματα. Λάμπρο, να χαρείς. Δεν θέλει άλλο σκηνή, πάρ' το. Πάρ' το, λέει. Τι να πάρω. Εδώ πέρα είναι χαροπάλι. Φοβερά πράγματα. Όπο μαγεία. Εδώ στην άκρη υπάρχει. Υπάρχει εδώ στην άκρη. Α. Εντάξει, Καταράκτης της Τρίπης. Κόπο δροσιά.
Εδώ, ναι. Προχωράς, εντάξει. Πόσο πατών. Κάτω σου. Εδώ είναι ο Λύσιο. Τι κάνουμε εδώ εκεί. Από κάτω υπάρχει το Εθήνιο από Τρίκελ. Ναι. Και είναι ένα λιμανάκι από εδώ που λέγεται Κότες. Α. Αυτό είναι από την πλευρά όχι του Παγασιτικού. Ενώ αν τον έβλεπες μικρό όταν ήταν έξω, θα έλεγες αυτό θα διαλύσει. Sorry, περιμένετε, Δεν πειράζει, σιγά. Δηλαδή τον βλέπαν όλοι και λέγανε... Μόνος χαρακτήρες. Και Έμεινε φωτογραφίζει τον Ανδρούτσο ο Γιάννης. Θα φάει Αφού όλο. δεν το πήγαμε σπηλιά. Ναι, όταν ήταν μικρός δηλαδή έκανε πολύ. Είδες που ήταν, την είδα τη στροφή για τη σπηλιά που ήτανε. Στην αρχή ήταν. Εδώ, ναι. Ήταν, Έχει ο χάρτης πάντως εδώ τη δείχνει, ο Τόσμαν την έχει στο ίδιο σημείο που την Βάλαμε το είδαμε. κεφάλι κάτω και πηγαίναμε εμείς.